Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο με φωνητικό και κάντε ένα like και μια εγγραφή και πάμε να παίξουμε Murder Mystery. Θα pasουμε λένε στο TikTok και το username μου στο Roblox. Head around. Τι κάνει? Μπρο, τι κάνει αυτός? Γκέουλος. Άχρηστη. Έλα, τόλμα το. Τόλμα να το κάνει. Λάπτερα. Είμαστε πάμε jumper. Νομίζω ότι μου κάνει κάτι αυτή. Ναι, θα περιμένετε λίγο. Λέμε τώρα. Μπρο, εγώ ναι, παίζω Murder Mystery. Μπρο, δεν έχω ούτε ένα Godric, κοίτα εδώ. Να. Και έχω το level 340. Πήγα ένα χρόνο, άρχισα να τώρα μου έστειλα. Είχα πρώτη φορά που πήρα Godric, είχα 2 Godric, μετά είχα 3 Godric, μετά 2 πάλι, μετά πάλι 0, μετά 1, μετά πάλι 1 και 3 και 1 και μετά το Ocean ήταν το τελευταίο μου και... Bye bye. Μόνο... Ναι, αυτά. Ναι. Καλά, τι κάνει αυτή εκεί πέρα? Έτσι είναι το όπλο, θα περάσω το διπλωτής. Ωραία, εντάξει. Alright. Ναι, το καταλαβαίνω γερμανικά. Λέμε τώρα. Ναι, σίγουρα δεν μπορώ. Οι άλλοι πες να έχει κολλήσει. Είναι και level 65. Αυτό λέω. Level 65. Να εντάξει, μόνο αυτά τα δύο έχει.
μην πεθάνω. Σιγά μην είναι αυτή. Αυτή εδώ πέρα. Παραλίγο να πεθάνω. Hi. Hi. Bye. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή και bye bye!